πρώτη χώρα παραγωγής μπανάνας σε όλο τον κόσμο είναι η Ινδία. Ωστόσο, στην Ελλάδα και στην υπόλοιπη Ευρώπη, οι εισαγωγές της μπανάνας γίνονται από τη Λατινική Αμερική, κυρίως για λόγους κόστους. Υπάρχει όμως και ένα μικρό ποσοστό εγχώριας μπανάνας, η οποία παράγεται στην Κρήτη. Μικρότερες από το συνηθισμένο, αλλά πιο αρωματικές και πιο νόστιμες. Ο Γιάννης Καρπαθάκης, αγρότης στην περιοχή της Άρβης Ηρακλείου, υποστηρίζει ότι οι κρητικές μπανάνες, ό,τι χάνουν σε μπόι, το κερδίζουν σε εντυπώσεις. Είναι ένα προϊόν που δεν έχει συντηρητικά. Έτσι. Είναι ένα προϊόν που φτάνει στον καταναλωτή σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα από την ημέρα συγκομιδής του. Δεν έχει συντηρητικά, καθόλου συντηρητικά για να φτάσει στον καταναλωτή. Τα φυτοφάρμακα που είναι πάρα απεριολάχιστα, δεν επηρεάζουν καν την καλλιέργεια, το ξέρουν και οι ειδικοί αυτό, δεν είναι μόνο το λέμε εμείς. Είναι ένα φυτό που δεν έχει μεγάλες ανάγκες. Άρωμα και γεύση. Έχει ένα άρωμα το οποίο είναι πάρα πολύ ιδιαίτερο, πάρα πολύ καλό, έχει γεύση. Εμείς φανταστείτε στα παιδιά μας εδώ πέρα, δίνουμε σε καθημερινή βάση μπανάνες, έτσι. Είναι ένα προϊόν το οποίο ειλικρινά αξίζει την προτίμηση του καταναλωτή. Δεν έχουν περάσει πολλά χρόνια που η αγορά μπανάνας για τον Έλληνα καταναλωτή ισοδυναμούσε με εισαγόμενο προϊόν. Πλέον η κρητική μπανάνα έχει πάρει ένα μεγάλο μερίδιο της εσωτερικής αγοράς, με τον καταναλωτή να την αναζητά στα ράφια σούπερ μάρκετ και οποροπολίων. Ελληνικές. Γιατί ελληνικές? Γιατί αγοράζουμε τις ξένες. Τα δικά μας προϊόντα. Κρητικές μπανάνες δηλαδή. Κρητικές μπανάνες. Για ποιο λόγο τις προτιμάτε? Γιατί τις αγαπούμε. Αγαπούμε τα δικά μας εισοδήματα. Σε σχέση με τις εισαγόμενες, σε τι διαφέρουν? Είναι πιο γλυκές. Συνήθως προτιμούμε την τόπια γιατί είναι χωρίς φυτοφάρμακα 100%. Είναι πολύ εύγιαστη. Αυτά. Τι άλλο να σας πω, είναι η καλύτερη. Έπρεπε να είμαστε πιο ψηλά από εκεί που βρισκόμαστε και δεν έπρεπε να συζητιέται καν η εισαγόμενη μπανάνα όταν υπάρχει ένα τέτοιο προϊόν αξιόλογο που θα το ζηλεύανε πολλοί ανταγωνιστές δικοί μας. Η κάμερα της ΕΡΤ3 βρέθηκε σε μία από τις περιοχές με τη μεγαλύτερη παραγωγή του δημοφιλούς σε μικρούς και μεγάλους φρούτου, την Άρβη στο Δήμο Βιάννου του νομού Ηρακλείου, εκεί όπου η μπανάνα αποτελεί κύρια καλλιέργεια. Δεν είμαστε σε κάποια μακρινή εξωτική χώρα, αλλά στο νότιο άκρο της Ελλάδος, στην Άρβη Ηρακλείου, εδώ που πρωτοήρθαν το 1920 οι μπανάνες ως φυτό από έναν καλόγερο της Μόνης Αγίου Αντωνίου μετά την επιστροφή του από ταξίδι στην Αίγυπτο. Αυτό είναι ένα φυτό το οποίο αρχινάει να παράγει δικά του φυτά. Εμείς λοιπόν παίρνουμε αυτό το μικρό φυτό, το κάνουμε γλαστράκι, το έχουμε στη γλάστρα 3-4 μήνες και το Σεπτέμβρη, τον Οκτώβρη φυτεύεται στο χωράφι. Εκατοντάδες αγρότες στην Κρήτη ασχολούνται σήμερα με την καλλιέργεια της μπανάνας, αφού το κλίμα ευνοεί την παραγωγή της. Παρ' όλα αυτά, οι παραγωγοί φέτος ήρθαν σε δύσκολη θέση λόγω των ιδιαίτερα χαμηλών θερμοκρασιών του χειμώνα. Αν και είμαστε μια περιοχή που έχει ένα ιδιαίτερο μικροκλίμα και έχουμε πολύ καλές θερμοκρασίες, φέτος είμαστε επηρεασμένοι όπως και όλη η Ελλάδα από τις πολύ χαμηλές θερμοκρασίες. Επηρεαστήκαν πάρα πολύ οι καλλιέργειες των μπανανοκαλλιεργητών που ήταν στα βόρεια παράλια της Κρήτης, όπως και οι υπαίθριες καλλιέργειες που διατηρούμε εδώ στην περιοχή μας. Στο θερμοκήπια υπάρχει μια μειωμένη παραγωγή, αλλά δεν υπήρχε ολική καταστροφή όπως στις άλλες περιοχές. Φέτος αυτό γίνεται τις χειμερινούς μήνες. Επειδή η μπανάνα είναι ένα φυτό το οποίο το ανανεώνουμε κάθε χρόνο, θα μπουν καινούριες φυτείες φέτος, οπότε την επόμενη χρονιά η παραγωγή θα είναι η αναμενόμενη όπως περιμένουμε κάθε χρόνο. Η καλλιέργειά της σε όλη την Κρήτη καταλαμβάνει μία έκταση περίπου 800 στρεμμάτων, εκ των οποίων τα 600 είναι στην Άρβη, διαγράφοντας μία σταθερή πορεία στην ελληνική αγορά. Δυστυχώς όμως η παραγόμενη ποσότητα δεν επιτρέπει προς το παρόν τις εξαγωγές. Η μπανάνα δικιά μας δεν μπορεί να πάει για εξαγωγή, διότι οι ποσότητες που παράγονται είναι χαμηλές, είναι μικρές, λόγω ότι είναι ένα φυτό η μπανάνα που έχει μεγάλες απαιτήσεις σε νερό, το οποίο αυτό το νερό το χρειάζεται τους καλοκαιρινούς μήνες και στην περιοχή της Κρήτης είναι λίγο δύσκολες οι καταστάσεις και δεν μπορεί να υπάρξει τα πολλά κιλά για να μπορούν να γίνει εξαγωγή. Γίνονται προσπάθειες, έχουμε κερδίσει στην εσωτερική αγορά, όσο μπαίνουμε στην εσωτερική αγορά μέσω μεγάλων σούπερ μάρκετ ή μανάβικων, ο κόσμος δείχνει μια ιδιαίτερη προτίμηση, αν και η τιμή μας είναι λίγο συγκριτικά με την ξένη
πιο αυξημένη, αλλά για μας η τιμή αυτή μπορεί να υπάρχει μια διαφορά στην τιμή, αλλά προσφέρουμε πολύ πολύ καλύτερα πράγματα. Αυτό είναι η κυριαρχία των βιολογικών. Το οποίο μπαίνει το κατελάκι πάνω, μπαίνει ένα ταπελάκι, το ετοιμάζουν, ναι. Έτσι, που μπαίνει, είναι συσκευασία, το πουλείται στο σούπερ μάρκετ αυτά. Με το όνομα του παραγωγού. Το όνομα του παραγωγού, αγροτεμάχιο και όλα αυτά. Αυτό είναι το ένα. Έτσι τα παραγγέλνω συνήθως στα μανάβικα, έτσι σε αυτό το στυλ που τα παίρνουν ολόκληρα, τα κρεμάνε. Και είναι λοιπόν όποιος θέλει. Αν το κόβει σιγά σιγά και κατεβαίνεις. Στόχος των αγροτών είναι η διεύρυνση της βιολογικής καλλιέργειας για να ανταγωνιστούν χώρες με παράδοση στην παραγωγή μπανάνας. Η βιολογική καλλιέργεια ήδη μπαίνει και αυτή στα ράφια του σούπερ μάρκετ ή οτιδήποτε. Ο καταναλωτής την έχει αγκαλιάσει. Με προμηθευτές που μιλάμε, βλέπουμε ότι ενώ στην αρχή που ξεκινήσαμε οι ποσότητες που δίναμε ήταν χαμηλότερα από τις εισαγόμενες, σιγά σιγά έχουμε ανέβει πολύ περισσότερο στη βιολογική καλλιέργεια. Πουλάμε περισσότερο τονάζ εμείς από ότι οι ξένες. Σιγά σιγά ο κόσμος θέλει να στραφεί στη βιολογική μπανάνα και απλώς θέλει με αργά βήματα. Το μεγαλύτερο πρόβλημα για τους αγρότες είναι η άρδευση, αφού οι καλλιέργειες απαιτούν πολύ συχνό πότισμα, ενώ οι γεωτρήσεις δεν καλύπτουν τις ανάγκες. Έχουμε καταβάλει μεγάλη προσπάθεια να οριμάσουμε τις μελέτες για την κατασκευή ενός φράγματος, το λεγόμενο φράγμα αμυρών Αγίου Βασιλείου, το οποίο θα έχει 1.300.000 κυβικά νερού, το οποίο θα λύσει ένα μεγάλο μέρος το πρόβλημα της άρδευσης. Οι καλλιέργειες αυτές είναι καλλιέργειες που απαιτούν μεγάλες ποσότητες νερού, όμως μπορούν να προσθεθούν και άλλες, να αυξηθούν τα θέματα δηλαδή της καλλιεργούμενης έκτασης, που σημαίνει περισσότερες θέσεις εργασίας και περισσότερο να ασχοληθούμε με το πρωτογενή τομέα. Θέλουμε να πιστεύουμε ότι μετά από 35-40 χρόνια που γίνεται αυτή η μεγάλη προσπάθεια για την κατασκευή του φράγματος, το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης θα χρηματοδοτήσει αυτό το σημαντικό έργο που έχει ανάγκη ο τόπος. Σήμερα αντλούμε από γεωτρήσεις βάθους 500 και 600 μέτρα με ένα μεγάλο κόστος στην ενέργεια αλλά και στη μεταφορά του νερού, και βέβαια δεν επαρκεί να καλύψει όλη τη ζήτηση που έχουν αυτές οι καλλιέργειες. Το άρωμα και η γεύση της κρητικής μπανάνας είναι μοναδικό, ενώ ένα από τα πιο ισχυρά πλεονεκτήματά της είναι ότι δεν χρειάζεται να μεταφερθεί χιλιάδες χιλιόμετρα όπως οι εισαγόμενες για να φτάσουν στη χώρα μας. Εκτός από την περιοχή της Άρβης, μπανανοκαλλιέργειες συναντώνται στα Μάλια, τη Σιτία και το Ρέθυμνο.